Καλησπέρα, μπιφτέκια του διαδικτύου. Σας μιλάει όχι κανένας άλλος, αλλά αυτός που όλοι περιμένατε. Μισό λεπτάκι να φτιάξω το ακουστικό μου και θα σας πω. Σας μιλάει το υπτάμενο μακρονοτέρας. Ναι, το οικείο. Σήμερα θα σας μιλήσω για ποιο λόγο να γίνετε πασταφάριενς. Καταρχήν, ο καθένας έχει το πιστεύω του. Άλλος πιστεύει στο χριστιανισμό, άλλος πιστεύει στον μεθανισμό, άλλος στον βουδισμό και άλλος πιστεύει στον αλκοολισμό. Και αυτό τελειώνει σε σμό, βέβαια. Αλλά υπάρχει ένας συγκεκριμένος λόγος κάποιος να γίνει λάτρης της θρησκείας του μακαρονοτέρατος. Πρώτο, δεν χρειάζεται να πάει στον πόλεμο. Για σε καμία περίπτωση. Δεύτερο, μπορεί παράλληλα να ακολουθείτε κάποια άλλη θρησκεία, φυσικά με διαδεύτε τη θρησκεία του που το επιτρέπει, και μπορεί τρίτον να είναι άθεος. Τόσα πολλά πλεονεκτήματα. Και το μοναδικό που ζητάω είναι την αγάπη σας. Και φυσικά στην νηστεία να τρώτε μακαρονάδα με και 2 κεφτέδες. Η όλη προσπάθεια για την ξαναεπικράτησή μου στο παγκόσμιο στερέωμα ως Θεός είχε ξεκινήσει το 1995, που ο μεγάλος προφήτης που έχω ξεχάσει το όνομά του δήλωσε για την παρουσία μου και για τον τρόπο που πολύ εδέχνος έφτιαξε τον κόσμο. Πολλά πράγματα είναι ανακριβείς βέβαια, όπως συμβαίνει και με όλες τις θρησκείες, αλλά σε κάποια πράγματα είχε δίκιο. Λοιπόν, όταν ξεκίνησα τον κόσμο, με συγχωρείτε για το λάθος μου, τεχνικό πρόβλημα, τότε είχα φτιάξει ένα μεγαλούδινο. Το είχα γεμίσει με καμπόσα δέντρα και είχα βάλει και έναν άνω. Αλλά ο καημένος ήταν μόνος του. Οπότε τον σκότωσα. Ναι. Και μετά έφτιαξα το καινούριο τον κόσμο, όπως το ξέρετε. Πάλι σκατά τα έκανα. Δεν βαριέσαι. Αγαπητοί μου μακαρονοδολάτρες, αισίως έχω να σας πω τα ευχαριστά νέα ότι παράρτημα έχω ανοίξει και στην Ελλάδα. Γι' αυτό σας μιλάω και στα ελληνικά βέβαια. Αυτό το παράρτημα ονομάζεται αισίως Greek Orthodox Church of Greece. Ξέχασα το όνομά μου. Of Flying Spaghetti Monster, βεβαίως. Και αυτό θα το βρείτε στο ανάλογο blog που υπάρχει στο Blogspot. Ιδρυτής και μέγας αρχιερέας είναι ο Rufus Frank στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο οποίος σε κάθε νέο θρησκευόμενο προσφέρει και από ένα μονόματο δώρο. Τώρα, σε όσους δεν θέλουν να πιστέψουν σε μένα, καταρχήν τους αγαπάω όλους. Θα τους ξεκάνω μένα, αλλά τους αγαπάω όλους. Θα τους ρίξω κατάρα κοινώς. Τι μαλακίες κάθομαι και γράφω.